Είστε έτοιμοι, γιατί ξεκινάμε. Η αλήθεια είναι ακριβή και έχει και ευθύνη. Και πόσοι αντέχουμε. Και είναι η μόνη ατζέντα που υπηρετούμε. Και το κάνουμε με πάθος. Η εκπομπή που δεν φοβάται την αλήθεια. Εδώ δεν θα ακούσετε αυτά που θέλετε, αλλά θα ακούσετε αυτά που δεν θέλετε. Εδώ στο κανάλι του Άλεξ Τσίγκος. Καλησπέρα. Focus 103,6 πριν λύσει το μαύρο πρόβατο με τον Αλέξανδρο Τσίγκο. Σήμερα η εκπομπή, ας πούμε ότι είναι μια συνέχεια της χθεσινής εκπομπής. Θα έχουμε μαζί μας τον κύριο Γιάννη Μαύρο, τον γιο του αρχηγού της Ένωσης Κέντρου Νέες Δυνάμεις του Γιώργου του Μαύρου και συνεργάτη της Ένωσης Κέντρου και βουλευτής και πρόεδρος της Εθνικής Τράπεζας. Έχουμε να συζητήσουμε πάρα πολλά πράγματα μέσα από το πώς οικοδομήθηκε η οικογενειοκρατία στην Ελλάδα, ποιοι ήταν οι τρόποι τους οποίους οικοδομήθηκε μέσα στα ταραγμένα, θα λέγαμε, χρόνια μετά τον εμφύλιο πόλεμο, όπως και θα αναζητήσουμε πολλά από τα στοιχεία τα οποία μας λείπουν ή που δεν τα έχουμε υπόψη μας. Έτσι κι αλλιώς όλα αυτά εδώ αφορά θα λέγαμε, το αρχείο και τις μνήμες με τις οποίες θα έρθει να μοιραστεί ο αγαπητός Γιάννης σε λίγη ώρα. Λοιπόν, ήθελα να σας πω κάτι. Σκεφτόμουν πώς οικοδομούνται οι οικογένειες. Και ένα από τα βασικά μου ερωτήματα, πάντα αποτελούν βέβαια τα ερωτήματα, μπορεί να είναι δεκάδες χιλιάδες, αυτά που τρέχουν στο δικό μου το μυαλό. Βγαίνει η Ελλάδα μετά την κατοχή. Θα μου πείτε από εκεί θα ξεκινήσουμε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί η κατοχή δεν ήταν μόνο ένα ζήτημα στρατιωτικής και πολιτικής κυριαρχίας, έτσι, μέσω ενός ξένου στρατού, τριών για την ακρίβεια. Μην ξεχνάτε ότι είναι τριπλή κατοχή, το ξεχνάμε πολλές φορές. Οι Γερμανοί, οι Ιταλοί και βεβαίως οι Βούλγαροι. Λοιπόν, ήταν ένα σύστημα λαιλασίας και δεν ήταν μόνο ότι, ας πούμε, οι κατακτητές δίμευαν καύσιμο, κάθε μέσο μεταφοράς. Ψαροκάικα, υποζύγια, καθιστώντας βέβαια αδύνατη και τη μετακίνηση τροφίμων από περιοχή σε περιοχή. Δεν είναι μόνο ότι αρπάξαν τα αποθέματα καπνού, του ελαιόλαδου, του βαμβακιού, του δέρματος, τα μετέφεραν στις χώρες τους. Δεν ήταν μόνο ότι οι αγρότες υποχρεώθηκαν να πληρώνουν φόρο 10% σε είδος επί της παραγωγής τους και να πουλούν στην κατοχική κυβέρνηση σε τιμές που όριζε εκείνη, που φυσικά ξεπερνούσε το όριο της επιβίωσης. Το μέγεθος της κατοχικής εισφοράς που επιβλήθηκε στην Ελλάδα έφτασε στο 113% τοπικού εθνικού εισοδήματος. 113%. Δηλαδή η χώρα υποχρεώθηκε να πληρώσει κατακτητές περισσότερα από όσα παρήγαγε. Και βέβαια αυτό δεν ήταν απλώς μια κατοχή, ήταν μια εκδορά. Τι σημαίνει τώρα αυτό? Σημαίνει ότι μέσα σε αυτές τις διαδικασίες της κατοχής και αφού έχει προηγηθεί ο λοιμός, ο σεισμός, ο λοιμός δηλαδή που έχουν χαθεί 300.000, η αριθμητική της απώλειας είναι τρομακτική, είναι 1.106.000 άτομα. Η ανάλυση των θανάτων είναι στρατιωτική νεκροί του 40-41 είναι 13.000, δηλαδή οι νεκροί φαντάροι και αξιωματικοί στα διάφορα μέτωπα. Οι εκτελεστέντες είναι 56.000. Οι νεκροί οσόμοιροι σε γερμανικά στρατόπεδα είναι 105.000. Οι νεκροί από βομβαρδισμούς είναι 7.000. Οι μαχητές της Εθνικής Αντίστασης είναι 20.650. Οι νεκροί στη Μέση Ανατολή είναι 1.100. Οι νεκροί του εμπορικού ναυτικού είναι 3.500.
και οι νεκροί από πείνα και συναφείς ασθένειες 600.000. Δηλαδή ένας αριθμός τεράστιος. Και η καρδιά της υπόθεσης για αυτή την ιστορία που οικοδομείται το μετεφυλιακό κράτος και οικοδομείται και η οικογενειοκρατία βρίσκεται εκεί. Ο εμφύλιος δεν ήταν πόλεμος των πόλεων και μέχρι την άνοιξη του 1947 οι δυνάμεις του Δημοκρατικού Στρατού ήλεγαν μεγάλο μέρος της ελληνικής υπαίθρου. Δεν είχαν βέβαια αποκτήσει σημαντική στήριξη στα αστικά κέντρα. Ο εμφύλιος ήταν γεωγραφικά πόλεμος του κράτους εναντίον του χωριού όμως. Και όταν ένα κράτος πολεμά εναντίον του χωριού, ανακαλύπτει και μια αλήθεια που την ξέρουν όλοι οι αντιανταρτικοί στρατοί του κόσμου. Ο αντάρτης δεν ζει στο βουνό. Το βουνό δεν έχει ψωμί, δεν έχει φάρμακο, δεν έχει πληροφορία, δεν έχει γιο να το στείλει. Ο αντάρτης ζει στους ανθρώπους του βουνού. Χωρίς αυτούς το βουνό είναι μια σκέτη πέτρα. Το ξέρω γιατί το γράφω. Το ξέρουμε γιατί το γράφουν ήδη στη μεγάλη στέρνα του Κιλκής τον Ιούλιο του 1947. Ένας συνταγματάρχης πεζικού συντάσσει αναφορά προς την ταξιαρχία του, εξηγώντας ότι το χωριό πρέπει να εκενωθεί. Και το επιχείρημά του είναι ότι η στρατιωτική δύναμη που έχει στη διάθεσή του δεν επαρκεί ούτε καν να κόψει τα δίκτυα πληροφοριών των ανταρτών, και γιατί ακόμα και οι ενέδρες που στείνει ο στρατός προδίδονται από τους ίδιους κατοίκους του χωριού. Προσέξτε λοιπόν τη λογική. Το χωριό πρέπει να εκενωθεί. Χωρίς να θέλω να πω σε πάρα πολλές λεπτομέρειες πάνω στο ζήτημα, είναι ότι η περίοδος του εμφυλίου στερεί την Ηπεθρό με πάνω από 700.000 ανθρώπους. Και στην περίοδο που ξεκινάει αυτή η περίοδος του μετεφυλιακού κράτους, 2-3 πράγματα είναι που συμβαίνουν. Νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε και μια εκπομπή κάποια στιγμή συγκεκριμένα πάνω σε αυτό εδώ. Το ένα είναι ότι το ελληνικό αστικό κράτος βλέπει σαν εχθρό την Ηπεθρό. Γιατί είναι μακριά, γιατί είναι μη ελεγχόμενη, γιατί ριζοσπαστικοποιήθηκε την περίοδο της κατοχής. Δεύτερον, οι κάτοικοι της Ηπέθρου έχουν ζήσει μια τρελή, τεράστια λαιλασία σε όλα τα προηγούμενα χρόνια και φυσικά βρίσκονται σε μια κατάσταση εξαθλίωσης μέσα από τα γεγονότα και της κατοχής και του εμφυλίου. Και ταυτόχρονα έχουν δύο μόλις επιλογές. Η μία επιλογή είναι η έξοδος στο αστικό κέντρο. Και έχουμε τη μεγάλη εσωτερική, ας το πούμε έτσι, μετανάστευση. Η δεύτερη τους επιλογή είναι η μετανάστευση κανονική. Και που σημαίνει ότι οι κυβερνήσεις εκείνες, ας πάρουμε το 55 και μετά, δεν ξεκινάνε μία ανάπτυξη της χώρας με στόχο την περιφέρεια. Συσσωρεύουν μαζικά τους ανθρώπους στην Αθήνα, αφήνουν την Ήπεθρο, την οποία την έχουμε δει σε τόσες πολλές ελληνικές ταινίες, σε ποια κατάσταση αθλιότητας είναι. Δεν ακολουθεί κανένα πρόγραμμα τέτοιο. Υπάρχει μια μορφή εκβιομηχάνησης μέσα από τεράστια σκάνδαλα, όπως είναι το σκάνδαλο, ας πούμε, της Πεσινέ, όπως είναι και άλλα πολλά σκάνδαλα τέτοιου αντίστοιχα που υπάρχουν σε αυτή την περίοδο. Φυσικά είναι η περίοδος όπου θα λέγαμε ότι η διαχείριση των δανείων περνάει μέσα από συγκεκριμένους ανθρώπους και διαχειρίζεται με πρόσημο εθνικοφροσύνης βεβαίως, δημιουργία μιας αστικής τάξης η οποία από τότε είναι βέβαια μεταπρατική, αυτά χαρακτηριστικά που έχει και στο σήμερα στην ουσία. Λοιπόν, οπότε έχουμε ένα σχέδιο το οποίο οικοδομεί στην πραγματικότητα όλη αυτή την ανάγκη. Δηλαδή, ποια είναι η ανάγκη? Η ανάγκη του να βρω δουλειά. Να βρω δουλειά σε ένα αστικό κέντρο το οποίο υπερσωσορεύεται, μεγαλώνει, και ο ρόλος του διαμεσολαβητή σε αυτό το να βρω μια δουλειά έρχεται στον κομματάρχη, έρχεται στον βουλευτή. Και αυτό είναι κάτι που χαρακτηρίζει και τα δύο πολιτικά κόμματα της εποχής εκείνης, δηλαδή και την Εθνική Ριζοσπαστική Ένωση, την ΕΡΕ, αλλά και την Ένωση Κέντρου, που φτάνει στην εξουσία κάπου το 1963, μετά από τις εκλογές Βίας και Δημοθύρας του 1961.
Αυτή η μορφή διαμεσολάβησης, γιατί μην ξεχνάμε ότι η οικογένεια Μητσοτάκη ανήκει στον χώρο των Βενιζελικών, των φιλελεύθερων κτλ. Και αυτή δεν είναι μόνο η μόνη, αλλά η ανάγκη της διαμεσολάβησης ξεκινάει από τον τρόπο που οι κυβερνήσεις στην εποχή εκείνη, που είναι βασικά του Κωνσταντίνου Κοραμαλή, η 8ετία, 55-63, και κατόπιν όμως όσα χρόνια τέλος πάντων περίσσεψαν από το άλλα 3 χρόνια, είναι 4 χρόνια βάλτα έτσι μέχρι την δικτατορία και την περίοδο της δικτατορίας όμως. Δηλαδή δεν υπήρξε αυτό που θα μπορούσε να κρατήσει σήμερα, για παράδειγμα, γιατί τα αποτελέσματα βλέπουμε είναι προφανή μπροστά μας. Δεν υπήρξε στην πραγματικότητα αυτό που έγινε στην Ολλανδία. Στην Ολλανδία, μέσα από την εμπειρία της κατοχής και την τεράστια μεγάλη πείνα, αυτοί που ανέλαβαν την εξουσία μετά το 1945, μετά την απελευθέρωση της Ολλανδίας, πήραν μια απόφαση θεμελιακή για τους Ολλανδούς. Είπαν ότι δεν θα ξαναπεινάσει ποτέ ο τόπος μας. Και αυτό που κάνανε ήταν να οικοδομήσουν μια χώρα που είναι 4 ώρες την κάνει να την περάσει, δηλαδή στην πραγματικότητα πόσο είναι στερεά Ελλάδα και Θεσσαλία, στο που μαζί, την κάνανε τόσο παραγωγική που αποτελεί οι εξαγωγές της στα αγροτοδιατροφικά να φτάνουν τα 89 δισεκατομμύρια ετησίως. Λοιπόν, αυτή η απόφαση φυσικά δεν πάρθηκε στην Ελλάδα. Και όχι μόνο δεν πάρθηκε στην Ελλάδα για να οικοδομηθεί ξανά αυτός ο τόπος, αλλά μετασχημάτισε στο ακόμα χειρότερο την σχέση μεταξύ πολίτη, διοκόμενου ή μη, με τον βουλευτή και την οικογένεια. Οπότε τα πράγματα γίνανε, ας το πούμε έτσι λιγάκι, γίνανε πιο διαχειρίσιμα και πιο εύκολα για να οικοδομηθεί η οικογενειοκρατία, είτε αφορά τους Παπανδρέου, είτε αφορά τους Μητσοτάκηδες, είτε αφορά τους Βαρβιτσιώτηδες κτλ. Είτε όλα αυτά γιατί υπάρχουν πάρα πολλές, θα σας πω κάτι, δεν έχουμε ιδέα στην πραγματικότητα πώς φτάνουν μέχρι το σήμερα αυτές οι οικογένειες στο μεγαλύτερο τους βαθμό να υπάρχουν και να συνεχίζουν να αποτελούν. Απλώς δεν τους γνωρίζεις, γιατί δεν δίνουν πλέον εκείνο το στόχο που δίνουν στα παλιότερα χρόνια. Δηλαδή αυτούς που γνωρίζουμε είναι ελάχιστοι. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα, ψάχνοντας για να βρω για τη δολοφονία του Πόλκ. Έφτασα στον Ερίκο Σλίμαν. Θα μου πεις τι σχέση έχει? Βεβαίως έχει σχέση. Διότι από ό,τι φαίνεται και με πάρα πολλά στοιχεία, εκείνος που έδωσε την εντολή για τη δολοφονία του Πόλκ είναι ο Τσαλδάρης. Ναι, ο Τσαλδάρης. Διότι ο Πόλκ, βρισκόμενος στην Ελλάδα, μαθαίνει ότι έχει τραπεζικό λογαριασμό στην Νέα Υόρκη με κάτι δεκάδες χιλιάδες δολάρια. Μην ξεχνάμε ότι την εποχή εκείνη το να είσαι εκατομμυριούχος είναι σαν να λέμε τώρα εδώ είσαι δισεκατομμυριούχος, έτσι. Ήταν ποσό τεράστιο και πήγε και του πήρε μια συνέντευξη για να δει από πού προέρχονται. Φυσικά ήξερε από πού προέρχονται τα λεφτά. Λοιπόν, ο Τσαλδάρης όμως, προφανώς μαζί με τους Αμερικανούς που δεν θέλανε να φανεί αυτό που συμβαίνει από σήμερα, ας πούμε, συμβαίνει στην Ουκρανία. Τι συμβαίνει στην Ουκρανία? Στέλνουν χρήματα οι Αμερικανοί για να αγοράσουν οι Ευρωπαίοι αμερικανικό πολεμικό υλικό που θα πάει στην Ουκρανία. Την ίδια στιγμή ένα μέρος από αυτό εδώ πάει σε μίζες, πάει σε δόλιες, τέλος πάντων σε υπόγειες, χάνεται, έτσι. Οπότε αυτό συνέβαινε και την περίοδο του σχεδίου Μάρσαλ εδώ στην Ελλάδα. Λοιπόν, οπότε οι Αμερικανοί που ήταν εδώ προφανώς δεν θέλανε ένας από τους διασημότερους για την εποχή εκείνη δημοσιογράφους να βγάλει κάτι τέτοιο στην επιφάνεια. Το ζήτημα είναι ότι αυτά τα χρήματα του κυρίου Τσαλδάρη, μετά είναι ο γιος του, ο Παναγής, αν δεν κάνω λάθος, ένας που είχε και ένα τίκα και ήταν και πρόεδρος της Βουλής, και όμως μέχρι σήμερα σε πολιτικό πρόσωπο, δεν θα πω τώρα ποιο, αυτή η περιουσία έχει μεταβιβαστεί. Αυτά τα κέρδη δηλαδή που υπήρχαν, γιατί ο Τσαλδάρης είχε παντρευτεί την χήρα του Αγαμέμνονα του Σλίμαν.
Δηλαδή βρέθηκε στο Μέγαρο Σλίμαν, αυτό που αργότερα έγινε νομισματοκοπείο και τα λοιπά, ένα καταπληκτικό κτίριο που είναι στο κέντρο των Αθηνών. Ήταν ο τόπος διαμονής του νεαρού Τσαλδάρη. Βέβαια, όταν λες φτάνεις μέχρι το Σλίμαν, διαπιστώνεις Σλίμαν, λες μέχρι πού μπορώ να φτάσω για να βρω μία άκρη. Και όμως υπάρχει αυτή η άκρη, άμα καθίσεις να την ψάξεις. Οπότε οικοδομήθηκε ένα αρρωστημένο στην ουσία πολιτικό σύστημα, καμία σχέση με δημοκρατίες κτλ. Και αυτό το αρρωστημένο πολιτικό σύστημα έχει γεννήσει και την αρρώστια που ζούμε εδώ, στην εποχή μας. Ακριβώς έτσι. Γι' αυτό πολλές φορές λέω ότι το πρόβλημα, ας πούμε, δεν είναι ο αποκεφαλισμός του Μητσοτάκη. Ο Μητσοτάκης είναι αποτέλεσμα, δεν είναι το αίτιο. Τα προβλήματα στην Ελλάδα είναι δομικά και δεν βλέπω κανέναν να αποφασίσει να ασχοληθεί δομικά με τα προβλήματα αυτά. Και δεν είναι θέμα προσώπων. Είναι θέμα, δεν ξέρω πώς μπορούν με ρωτάει καμιά φορά, με ρωτάει εδώ χθες ένα παλικάρι, δεν πρόλαβα να το απαντήσω βέβαια, γιατί την ώρα που κάνω εκπομπή είναι λίγο δύσκολο να απαντάω κιόλας. Μου λέει, και τι να κάνουμε. Δεν νομίζω ότι υπάρχει λαός που θα ήταν διατεθειμένος, τουλάχιστον όσο αφορά εδώ στην Ελλάδα, που θα ήταν διατεθειμένος να κάνει κάτι άλλο πέρα από αυτό που κάνει, δηλαδή να παρακολουθεί και να παρακολουθεί δηλαδή, την προσωπική του καταστροφή. Σε προσωπικό επίπεδο, σε καθημερινό επίπεδο, και την καταστροφή, ας το πούμε έτσι, ενός ανύπαρκτου δηλαδή στην πραγματικότητα μέλλοντος για τους νέους του. Σ' ακούω καλά πάντως και σε χάρηκα στην τελευταία σου εκπομπή, την οποία την άκουσα σήμερα το πρωί και ήταν και η αφορμή νομίζω αυτής της συνέχειας τώρα. Ξέρεις, πάντα έχω έτσι, χαίρομαι πρώτα απ' όλα κάθε φορά που σε φιλοξενώ εδώ στην εκπομπή, όσες φορές έχουμε βρει τον χρόνο και μπόρεσα να συμπέσουν τέλος πάντων οι ώρες. Πάντα έχω μεγάλα ερωτήματα που να συνδέονται με αυτή την εποχή, και αυτό λόγω βέβαια του πατέρα σου και λόγω του ότι εσύ δεν ήσουν ένα παιδί το οποίο κάθισε στην άκρη, ας το πούμε έτσι, για να ασχοληθεί με τα ιδιωτικά, δεν ιδιώτευσες στη ζωή σου, ήσουν ένας άνθρωπος που ακόμα εμπλέκεσαι τέλος πάντων με τα ζητήματα τα κοινά, ας το πούμε έτσι. Όταν διάβασα το μήνυμά σου, να πω την αλήθεια, λέω αυτή είναι μια μεγάλη ευκαιρία για να συμπληρωθούν και τα κενά από τη χθεσινή κουβέντα, αλλά να μπούμε και σε καινούργιες έτσι ατραπούς, αυτές που έχουμε συζητήσει κάποιες φορές μεταξύ μας, χωρίς να είναι σε κάποια εκπομπή τέλος πάντων. Οπότε, ξέρεις, θα το δώσω κατευθείαν την πάσα σε σένα για να... όπως ό,τι βρίσκεται αυτή τη στιγμή μέσα στη σκέψη σου, να το απελευθερώσουμε και να προχωρήσουμε. Πώς το λες? Μια χαρά. Σε ευχαριστώ καταρχήν, και εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα και σε θαυμάζω και μαθαίνω από σένα, και αυτή ήταν και η αφορμή που αντέδρασα στην τελευταία σου εκπομπή, όπου σχολίασες την συνέντευξη του Δημητριάδη στο Λάλα, την οποία εγώ δεν την είχα παρακολουθήσει, οπότε συμπλήρωσα ένα κενό όσο ήταν δυνατόν, εν πάση περιπτώσει. Και επειδή σήμερα είναι βέβαια τα Ιουλιανά ημέρα. Για τη Βαστίλη, επέτειος της Επανάστασης στη Γαλλία. Αύριο είναι η επέτειος της εισβολής στην Κύπρο. Ακολουθεί της ανατροπής του Μακαρίου, του πραξικοπήματος αύριο, και ακολουθεί στις 20 η εισβολή, η μεταπολίτευση και το χάος. Τα Ιουλιανά, κοίταξε κάτι, φαίνεται ο Ιούλιος-Αύγουστος είναι μια κακή περίοδος για τα ελληνικά πράγματα. Δεν ξέρω πού οφείλεται αυτό. Άμα σκεφτείς ότι και στην πραγματικότητα εκεί Αύγουστο ξεκινάει και ήττα στη Μικρασία, δηλαδή... Σωστά. Δεν ξέρω τι τρέχει με τον Ιούλιο στην Ελλάδα και τον Αύγουστο. Για πες λοιπόν. Ναι, είναι επισπεύδων ο Ιούλιος και ο Αύγουστος, έτσι συσσωρευμένες εντάσεις και συνωμοσίες και όλα αυτά εκδηλώνονται και είναι κατά αυτή την έννοια μοιραίος συχνά. Βεβαίως σε εμάς το πιο κοντινό είναι τα Ιουλιανά του 1974 και μετά του 1965. Αλλά εγώ έχω μία
ας πούμε οπτική, η οποία δεν είναι πολύ δημοφιλής. ναι, δεν είναι γνωστή καταρχήν, γιατί σπάνια βγαίνω σε συνεντεύξεις, σε κανάλια κτλ. Δεν γράφω συστηματικά, αποσπασματικά ενίοτε κτλ. Προσπαθώ να καθίσω να γράψω τώρα έτσι κάτι πιο συνθετικό, μαρτυρίες και πάση περιπτώσει έχω 70, είμαι 72 χρονών και οφείλω να το κάνω, γιατί αν δεν το κάνω εγώ δεν θα το κάνει άλλος, ειδικά σε ό,τι αφορά την διαδρομή του πατέρα μου. Να πω ότι έχω δωρήσει στο αρχείο του, στο Γενικό Αρχείο του Κράτους και είναι σε καλά χέρια, είμαι χαρούμενος γι' αυτό και σκέφτομαι να πηγαίνω εκεί να δουλεύω, έτσι, που είναι ένα υποβλητικό και ένα βοηθητικό, υποστηρικτικό περιβάλλον για να συγκεντρώνεται κανείς και να γράφει, γιατί υπάρχουν στην καθημερινότητά μας και στην ιδιωτική και στη δημόσια πάρα πολλές περισπάσεις και εγώ ας πούμε προσβλέπω ίσως τον Αύγουστο φέτος και ίσως και τον Σεπτέμβριο, δεν ξέρω αν τα καταφέρω, να απομονωθώ κάπου και να καθίσω να γράψω κάποια πράγματα. Και βεβαίως μιλάω για στιγμές κομβικές της διαδρομής του πατέρα μου από το 58 κυρίως. Να υπενθυμίσω ότι εκείνος μπήκε στην πολιτική το 46, τον επιστράτευσε κυριολεκτικά ο Σοφούλης, ο Θεμιστοκλής, ο σπουδαίος αυτός και παραγνωρισμένος εμπολής διάδοχος του Ελευθερίου Βενιζέλου. Ένας λόγιος αρχαιολόγος, επαναστάτης άμιος, ο οποίος είχε εκτιμήσει τον πατέρα μου από διάφορες περιστάσεις και τον χρησιμοποίησε ως σύνδεσμο κατά τη διάρκεια της κατοχής με την κυβέρνηση του Καΐρου, αλλά από ό,τι μου λένε και με την κυβέρνηση του Βουνού. Εγώ δεν το ξέρω αυτό το τελευταίο, το διερευνώ. Και όταν έκανε κυβέρνηση το 46, την περίφημη κυβέρνηση μετά την αποχή του ΚΚΕ στις εκλογές του 46, με τις φυλακές γεμάτες από τον πρώτο γύρο, τα Δεκεμβριανά και όλα αυτά, τον επιστράτευσε στην πολιτική και τον έκανε Υπουργό Δικαιοσύνης κατευθείαν. Και μάλιστα επειδή είχε περάσει τότε το νόμο αποσυμφόρησης των φυλακών και είχε βγάλει πολλούς κομμουνιστές και αριστερούς και αντιστασιακούς, εν πάση περιπτώσει, η εστία του κόλλησε το παρατσούκλι ο ερυθρός μαύρος. Α, έτσι, ναι. Κοκκινόμαυρος, ο αναρχικός δηλαδή. Ναι, εντελώς. Ίσως από εκεί ξεκινάει η δικιά μου διαδρομή χωρίς να το ξέρω. Όχι, η αλήθεια είναι ότι είναι ελάχιστα γνωστός ο πατέρας μου, όσοι τον είχαν παρακολουθήσει τον θεωρούσαν συντηρητικό ή κεντροδεξιό. Είχε επικρατήσει η προπαγάνδα, η Πασόκη και εν πάση περιπτώσει η κεντροαριστερή. Μεγάλο λάθος. Ο πατέρας μου ήταν καθόλου δεξιός. Δεν ήταν δεξιός, νομίζω ήταν κεντρός. Ήταν κέντρο, πιο κέντρο δεν γίνεται. Εγώ στα γεράματα γίνομαι κεντρός, ξεκίνησα αριστερός, εμπολής και λόγω Χούντας βεβαίως, όλη η γενιά μου, αλλά και το Κυπριακό και ο ρόλος των Αμερικανών και στο ένα και στο άλλο. Με έκανε αριστερό. Μετά ας πούμε έτσι ασχολήθηκα με την ιστορία, με τη θεωρία, τον Ατάλο και πολιτεύτηκα το 89 όταν ο πατέρας μου ολοκλήρωσε τη θητεία του στην πολιτική και αποσύρθηκε. Έγινε ένα τόπιμα του αδελφού του, ο οποίος ήταν ένα από τα λάθη του πατέρα μου, ότι υπέκυψε στην συναισθηματική πίεση της οικογένειάς του και όταν χωρίσανε τις δύο περιφέρειες της Αθήνας το 60 σε Α και Β, το 60 κάτι, έβαλε τον αδελφό του στη Β' Αθηνών. Δεν διακρίθηκε ιδιαίτερα, μετά έγινε η δικτατορία, με τα βίας εξελέγει το 1974
Και μετά δεν εξελέγει το 1977 βέβαια, υπήρξε μεγάλη πτώση της ΕΔΙΚ τότε πλέον. Και μετά όμως το 89, όταν αποσυρώταν ο πατέρας μου, θυμάσαι σκάνδαλο Κοσκοτά και όλα αυτά της εποχής εκείνης, το 89, το βρώμικο 89, εγώ ήμουνα ήδη στο ΣΥΡΙΖΑ, στον συνασπισμό, στο συνασπισμό στρατιώτης. Δεν είχα καμία βλέψη να κατέβω υποψήφιος. Αλλά είδαμε στα νέα, τον 9, στην ΕΡΤ, δεν υπήρχε ιδιωτικό κανάλι τότε, με τον πατέρα μου και τη μάνα μου βλέπαμε τις ειδήσεις και βλέπουμε τον θειό μου, τον αδερφό του, χειραψίες με τον Μητσοτάκη, ο οποίος τον υποδέχεται στη Νέα Δημοκρατία ως υποψήφιο. Καλά. Έτσι έμαθε ο Γεώργιος Μαύρος ότι ο αδελφός του κατέβαινε με τον μεγάλο του αντίπαλο, τον εσωκομματικό του αντίπαλο, εν πάση περιπτώσει. Και την άλλη μέρα, 9 η ώρα το πρωί, τηλεφωνάω στον Περισσό και ζητάω ακρόαση από το Χαρίλαο. Αλήθεια τώρα. Ναι. Και με δέχτηκε στις 11 με το Φαράκο, οι δυο τους. Και τους ανακοίνωσα την πρόθεσή μου να πολιτευθώ στη Β' Αθηνών. Αυτό δεν το έχω ξαναπεί δημόσια. Ο λόγος δεν ήταν να εκλεγώ εγώ. Ναι, ο λόγος ήταν να μην εκλεγεί ο Φίλιππος. Καταλαβαίνω πολύ καλά. Και διασύρει, ας πούμε, το όνομα ουσιαστικά και αφήσει, ας πούμε, αυτό το στίγμα, ας πούμε. Βεβαίως δέχθηκα μεγάλη κριτική από την άλλη πλευρά, ότι ο γιος και ο θείος διασπείρουν τα ημάτια του Γεωργίου Μαύρου και τα λοιπά, ο ένας εξ δεξιών και ο άλλος εξ αριστερών. Πάντως δηλαδή η οικογένεια Μητσοτάκη χώρισε και την οικογένεια Μαύρου, δηλαδή, τουλάχιστον σε κάποια φάση. Αυτό όχι, δεν θα έλεγα. Αυτό δεν είχε... εντάξει, με μία έννοια ναι, βεβαίως ήταν αφορμή καταλήτης, αλλά ο Μητσοτάκης βεβαίως το φύλαγε του Γεωργίου, γιατί δεν μπορούσε να χωνέψει το ότι δεν τον δέχτηκε στην Ένωση Κέντρου, βεβαίως το 1974. Εννοείς το 1974. Ασφαλώς και δεν τον δέχτηκε, τον αρχιαποστάτη. Δεν το σήκωνε το κλίμα και είχε μια ηθική ο πατέρας μου, η οποία στάθηκε και εμπόδιο εμπολής, δηλαδή τον οδήγησε και σε κάποιες ενέργειες, σε κάποιες αποφάσεις οι οποίες όχι η ηθική τόσο πολύ όσο η ευαισθησία του, και η ηθική ευαισθησία του. Το γεγονός ότι δεν μπήκε στην πολιτική, επιστρατεύτηκε στην πολιτική. Επιστράτευσε και μάλιστα ο καθηγητής του στο Πολυτεχνείο, στην νομική, ο Μαριδάκης, συγγνώμη να κλείσω μια κλίση. Ναι, ο Γεώργιος Μαριδάκης, ο περίφημος του ιδιωτικού δικαίου του Διεθνούς, του έλεγε περιπεκτικά, γιατί ήθελε να τον έχει διάδοχό του, ήταν ο αγαπημένος του υφηγητής. Του έλεγε Γιώργο, ξόκυλες στην πολιτική. Τον μάλωνε, γιατί αφενός, ας πούμε, τον ήθελε στο πανεπιστήμιο, αφετέρου στεναχωριόταν γιατί έβλεπε ότι τον έφτιαρε η πολιτική κατά κάποιο τρόπο. Νομίζω ότι γενικά η πολιτική φθείρει τους ανθρώπους, και άμα είσαι και διεφθαρμένος απλώς σε κάνει διαφανή πλέον. Τελείως. Από την πολύ φθορά, αόρατος γίνεσαι. Στην περίπτωση του Γεωργίου Μαύρου, θέλω να σταθώ στο 58, που ήταν και η μεγάλη καμπή κατά κάποιο τρόπο, η οποία οδήγησε σε πάρα πολλά. Είχε προηγηθεί βέβαια ο θάνατος του Παπάγου, είχε προηγηθεί όλο το Κυπριακό μετά από το 50 που ετέθη στα Ηνωμένα Έθνη, και κατά σύμπτωση ο πατέρας μου το έθεσε στα Ηνωμένα Έθνη, και αυτό είναι ένα παρασκήνιο για το οποίο θα γράψω κάποια στιγμή.
και είναι αμφιλεγόμενο. Κάποιοι λέγανε, ας πούμε, ο Αβέροφ μέχρι τέλους έλεγε ότι δεν έπρεπε να έχει τεθεί, ότι οι ισορροπίες, οι διεθνείς συγκυρίες δεν ήταν σωστές κτλ. Αυτό σηκώνει πάρα πολύ κουβέντα, δεν θα την ανοίξω τώρα, αλλά το 58 και λόγω Κυπριακού η ΕΔΑ έγινε αξιωματική αντιπολίτευση. Η ΕΔΑ ακολούθησε μια πολιτική η οποία ήταν συνέχεια του ΕΑΜ. Μια πολιτική εθνική και δημοκρατική βεβαίως και κοινωνική και όλα αυτά, αλλά εθνική. Και ειδικά το Κυπριακό ήταν κάτι στο οποίο ήταν πολύ έτσι ξεκάθαρη και μαχητική και αυτό επιβραβεύτηκε στις εκλογές και μάλιστα στις εκλογές καταδικάστηκε η στάση του κόμματος Φιλελευθέρων υπό τον Γεώργιο Παπανδρέου και τον Σοφοκλή Βενιζέλο, οι οποίοι συμφώνησαν με τον Καραμαλή και κάνανε εκλογικό νόμο για να μοιραστούν τη λία της αριστεράς, της ΕΔΑ. Και την πατήσανε, γιατί η ΕΔΑ ξεπέρασε το κόμμα Φιλελευθέρων και βγήκε αξιωματική αντιπολίτευση. 90 βουλευτές νομίζω είχε κάπου εκεί, αν θυμάμαι καλά. Αυτό ήταν η αρχή πολλών πραγμάτων. Καταρχήν της επιστροφής μεταβαΐων και κλάδων του Ανδρέα Παπανδρέου στην Ελλάδα. Αυτό δηλαδή καθορίζει την επιστροφή του Ανδρέα στην Ελλάδα, αυτή να το πούμε έτσι. Δεν έχω την παραμικρή αμφιβολία ότι από εκεί ξεκινάει από πλευράς Αμερικής. Δηλαδή να φέρουμε τον συμβιβασμένο σοσιαλιστή για να μπορέσουμε να αναιρέσουμε την πορεία της αριστεράς όπως έχει έρθει αυτή τη στιγμή λόγω του Κυπριακού κτλ. Στην Ελλάδα. Η ΕΔΑ 9 χρόνια μετά τον εμφύλιο, το ΚΚΕ και η ΕΔΑ, το ΕΑΜ να έρθει αξιωματική αντιπολίτευση, αυτό ήταν ανήκουστο. Δηλαδή ανέτρεπε πάρα πολλές ας πούμε σταθερές και επιδιώξεις και είχε δυνάμει επιπτώσεις σε όλη την Ευρώπη, κυρίως στην Νότια Ευρώπη βέβαια. Εν πάση περιπτώσει να πω ότι στη συνδιάσκεψη που έγινε του κόμματος Φιλελευθέρων τον Νοέμβριο μετά τις εκλογές επικρατούσε ένα κλίμα επαναστατικό σε εισαγωγικά, ένα κλίμα εξέγερσης, να καθαιρεθεί η παλιά ηγεσία, η συναρχηγή Παπανδρέου Βενιζέλος ως υπεύθυνη της ΣΥΤΑΣ, η οποία στήχησε δυσανάλογα σε έδρες λόγω του εκλογικού νόμου και βρεθήκαν απ' έξω όλοι έτσι γνωστοί παλιοί. Βέβαια δεν είναι ένα κόμμα η Ένωση Κέντρου. Δεν υπάρχει, αν δεν κάνω λάθος, στις εκλογές του 58 νομίζω ότι δεν ήταν ακόμα Ένωση Κέντρου. Όχι, κόμμα Φιλελευθέρων. Είπα Ένωση Κέντρου, λάθος αν το είπα. Όχι, δεν το είπες εσύ, αλλά θέλω να πω ότι πριν γίνει η Ένωση και η ίδια η Ένωση Κέντρου ήταν συνδυασμός πάλι πολλών μερών. Δηλαδή, η Ένωση Κέντρου ήταν συνασπισμός. Συνασπισμός, μπράβο αυτό, ναι. Ωραία. Αλλά έγινε αρχηγικό κόμμα. Μετά τον θάνατο, εγώ λέω τη δολοφονία του... Αυτό ήθελα επίσης, του Σοφοκλή Βενιζέλου. Έγινε αρχηγικό κόμμα και γι' αυτό φέρει ευθύνες ο Γεώργιος Μαύρος και Μισό. Δύο πράγματα τώρα κρατάω. Το ένα είναι ότι η εμφάνιση του Ανδρέα Παπανδρέου έρχεται με την άνοδο της αριστεράς σαν πλέον νόμιμη μέσω της ΕΔΑ στην Ελλάδα, οπότε χρειάζονται οι Αμερικανοί όπως κάνανε το CCF, δηλαδή το Center for Cultural Freedom, όπου χρηματοδοτούν διάφορα όχι φιλοαμερικανικά αλλά αντισταλινικά αριστερά κόμματα στην ουσία. Έτσι. Αυτό είναι πολύ, πολύ σοβαρό, πάρα πολύ σοβαρό. Και το δεύτερο είναι η δολοφονία του... Λοιπόν, η δολοφονία του εκτός εισαγωγικών, δεν ξέρω, του Σοφοκλή Βενιζέλου. Αυτό που βόλευε, ναι, σύμφωνοι, εντάξει. 5 χρόνια, δηλαδή ο Βενιζέλος δολοφονείται κατά τη γνώμη. Το 64 νομίζω, 63. Γενάρη του 64, εμπλό παραμονές εκλογών δευτέρου γύρου, γιατί έγιναν δύο απάνωτες εκλογές, τον Νοέμβριο του 63 και τον Γενάρη-Φλεβάρη του 74. Αυτό πώς βοηθούσε την εποχή εκείνη τα πράγματα, δηλαδή πού εξυπηρετούσε η δολοφονία π.χ. του Σοφοκλή του Βενιζέλου? Στο να γίνει αρχηγικό κόμμα Παπανδρεϊκό.
Ένωσης Κέντρου και να αμβληθεί η επιρροή της Ένωσης Κέντρου δια του Σοφοκλή Βενιζέλου στο στρατό. Ο Σοφοκλής ο Βενιζέλος ήταν στρατιωτικός. Μετά έγινε πολιτικός. Και σαν στρατιωτικός έχερε μεγάλου κύρους στο στρατό. Αυτό κάποιοι το χαρακτηρίζουν ότι ήταν δεξιός. Λάθος. Δεν ήταν δεξιός, πιο δεξιός από τον Παπανδρέου, παρά μόνο στις εντυπώσεις και στη ρητορική. Ο Γεώργιος ήταν μέγας δημεγέρτης και ρήτορας, ο Σοφοκλής δεν ήταν. Ο Σοφοκλής όμως ήταν άνθρωπος ουσίας, πολύ βαθύς γνώστης γεωπολιτικής και ιστορίας, και να σκεφτείς ότι ως απλός βουλευτής είχε ένα 5ωρο τέτα-τέτ με τον Κρούτσεφ, οι δυο τους. Μπορεί να παίξει αυτό ρόλο στη δολοφονία. Είναι μια πολύ περίεργη περίοδος αυτή εδώ τώρα, γιατί μου το έχεις ξαναπεί ότι κατά τη γνώμη σου δολοφονείται και χρειάζεται να βάλουμε μια εξήγηση, γιατί είναι σημαντικό να κατανοήσουμε πώς γίνεται η Ένωση Κέντρου Αρχηγικό Κόμμα και πώς μετασχηματίζεται. Είναι σημαντικό και Αρχηγικό Κόμμα με Υπουργό Άμυνας τον Γαρουφαλιά. Τον Γαρουφαλιά, ναι. Που τον έχει παντρέψει, νομίζω ο Παπανδρέου τον έχει παντρέψει τον Γαρουφαλιά, είναι χρηματοδότης. Ναι, και ο Γαρουφαλιάς έχει παντρέψει το Σιμίτη. Ναι, η κόρη του νομίζω ότι έχει παντρευτεί, η Δάφνη ήταν, η κόρη του ήταν η Δάφνη. Σωστά. Λοιπόν, ο Γαρουφαλιάς, άνθρωπος του παλατιού. Τον κύριο Γιάννη Μαύρο, γιο του πρώην αρχηγού της Ένωσης Κέντρου, του Γεωργίου Μαύρου. Συζητάμε και έχουμε βάλει 3-4 πραγματάκια τα οποία είναι συγκλονιστικά. Πρώτα απ' όλα, η έλευση του Ανδρέα Παπανδρέου, ο οποίος έρχεται με πρόσκληση του μετά από αίτημα, τώρα δεν ξέρω αν ισχύει αυτό, του Γεωργίου Παπανδρέου, με πρόσκληση από τον Κωνσταντίνο Καραμαλή για να αναλάβει το Κέντρο Προγραμματισμού και Μελετών, το ΚΕΠΕ, αν δεν κάνω λάθος. Είχε προηγηθεί η ένταξή του στο προσωπικό της Τραπέζης Ελλάδος. Ήταν στο Διοικητικό Συμβούλιο της Τράπεζας Ελλάδος, έτσι. Σωστά. Ο Ζολώτας βοήθησε βέβαια. Αλλά ο Ανδρέας ήταν ένας καταξιωμένος καθηγητής οικονομικών και στην Ανατολική και στη Δυτική Ακτή και είχε μεγάλες διασυνδέσεις με το Δημοκρατικό Κόμμα. Και τώρα μιλάμε εποχή Κέννεντι, δηλαδή εντάξει, ακόμα δεν ήταν πρόεδρος ο Κέννεντι, αλλά ήταν ανερχόμενος, ήταν μια άλλη Αμερική, εν πάση περιπτώσει. Εγώ έχω ζήσει 10 χρόνια στην Αμερική και μπορώ μόνο να φανταστώ την εποχή εκείνη, ας πούμε, και τι σήμαινε, ας πούμε, η προσδοκία της, ας πούμε, απόσπασης της Αμερικής από την πολιτική που επέβαλε ο Τσόρτσιλ στους Αμερικανούς μετά τον πόλεμο, που εκεί που ήταν μια δημοκρατία, εν πάση περιπτώσει, με όλες τις ας πούμε παθογένειες της που άπτονται του καπιταλισμού και του Wild West και όλα αυτά, αλλά ήταν μια δημοκρατία μέχρι και τον Άιζενχάουερ, ο οποίος, αν και ρεπουμπλικάνος, συντηρητικός κτλ., κατήγγειλε το βαθύ κράτος, το στρατιωτικό βιομηχανικό σύμπλεγμα, την Αμερική που έβλεπε να βγαίνει από τα σπλάχνα της δικής του Αμερικής, την οποία υπηρέτησε και αγάπησε, και βεβαίως αυτό σφραγίστηκε με τη δολοφονία Κέννεντι, που δεν ήταν μια απλή δολοφονία. Βεβαίως μια δολοφονία πρόεδρου δεν είναι ποτέ απλή, αλλά ήταν το καταλυτικό σημείο. Ήταν ένα πραξικόπημα το οποίο συνεχίζεται μέχρι τις μέρες μας. Η Αμερική είναι ένα αδιανό πουκάμισο, μια λέξη η οποία δεν ανταποκρίνεται σε αυτό το οποίο υπήρξε κάποτε. Μια χώρα κυρίαρχη,
που ενέπνεε, ας πούμε, την ανθρωπότητα με τη δημοκρατία και όλα αυτά τα ιδεώδη, που ήταν η φωτεινή της πλευρά, γιατί πάντα είχε τη σκοτεινή της πλευρά που δημιουργήθηκε με γενοκτονίες, με δουλοκτησίες και όλα αυτά τα γνωστά. Για να γυρίσω, θέλω να πω βέβαια εδώ, μου έδωσες μια ευκαιρία να πω ότι διαβάζοντας αρχεία μέσα από το Υπουργείο Εξωτερικών, εντάξει, έχουν σεκρετέρια, έχουν αυτοί, δεν έχουν Υπουργό Εξωτερικών, τέλος πάντων διαβάζοντας κείμενα των Αμερικανών διπλωματών, υπάρχει μια έντονη και όχι μόνο και την περίοδο της κατοχής, μάλλον την έξοδο, τη φάση της εξόδου, όπου οι Αμερικανοί που εργάζονται εδώ στην Ελλάδα μέσα στο πλαίσιο της συμμαχικής βοήθειας, σχέσεις και όλα αυτά εδώ, θέτουν ένα ερώτημα, λέει, είναι δυνατόν να συνεργαστούμε με τους δοσύλλογους, τους συνεργάτες των Γερμανών? Βλέπεις τέτοια κείμενα μέσα, όπως και βλέπεις στις διπλωματικές τους αποστολές το Υπουργείο του Εξωτερικών, που υπάρχει μια μέχρι εκείνη την εποχή που ακριβώς εσύ σημαδεύεις, μέχρι την εποχή του Eisenhower, που λέει ότι δεν είναι δυνατόν να κάνουν πραξικοπήματα τη στιγμή που εμείς υποτίθεται είμαστε δημοκρατία και άλλα τέτοια. Υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα τα οποία μένουν άγνωστα, βέβαια, γιατί κέρδισε αυτή. Ζώτανε μέχρι τότε που θα γύρει η Αμερική. Ακριβώς. Και θα έλεγα ότι η Ελλάδα έπαιξε ένα κομβικό ρόλο σε αυτό, και τα λάθη της αριστεράς και του Κουκουέ συγκεκριμένα, του Ζαχαριάδη ακόμα περισσότερο, και ο εμφύλιος που ακολούθησε, έπαιξαν ένα ρόλο στο να συρθεί η Αμερική και να υιοθετήσει την πολιτική του Churchill και της Αγγλίας και να γίνει, ας πούμε, η διάδοχη κατάσταση του ιμπεριαλισμού, ας πούμε, να αναλάβει τα ενία της Δύσης και του ιμπεριαλισμού. Δηλαδή, υπό άλλες συνθήκες, εάν είχαμε μια ΕΔΑ ήδη από τότε ή έναν Τίτο, θα ήταν άλλη η εξέλιξη, όχι μόνο της Ευρώπης αλλά της Αμερικής. Ναι, γιατί αποτέλεσε η Ελλάδα, ήταν και το πειραματόζω γενικό σε όλα αυτά εδώ που ακολούθησαν κατόπιν στη Λατινική και στην Νότια Αμερική από την αμερικάνικη παρέμβασή τους αυτά εδώ. Λοιπόν, είπαμε ότι... Και αυτό υπαγορεύτηκε από τη γεωγραφία καταρχήν και τη γεωπολιτική, αλλά και από την ιστορία. Υπήρξε πολύ μεγάλος ο συμβολισμός Ελλάδα τον 19ο αιώνα, η Επανάσταση, ο φιλελληνισμός που δημιουργήθηκε, ένα παγκόσμιο κίνημα πρωτόγνωρο, δημοκρατικό κτλ. Εν πάση περιπτώσει, είναι τόσα πολλά τα θέματα που δεν μπορούμε να τα... Γι' αυτό λέω τώρα, μιας να γυρίσω πίσω λιγάκι. Είπαμε ότι η άνοδος της ΕΔΑ που αποτελεί ένα ολέθριο λάθος. Απλώς εγώ ήθελα να δείξω ότι οι σχέσεις που υπάρχουν προηγουμένως με αυτό που είπα, η έλευση του Ανδρέα είναι μια έλευση, ας πούμε, αιτήματος του Γεωργίου στον Κωνσταντίνο Καραμανλή, όπου του ανοίγει την πόρτα για να μπει, όπως είπε, στο Συμβούλιο της Τράπεζας της Ελλάδος και ταυτόχρονα να γίνει και ο διευθυντής του κέντρου του ΚΕΠΕ. Ακριβώς. Και με τη δημιουργία της Ένωσης Κέντρου μπαίνει δια της πλαγίας στην πολιτική. Ακριβώς. Το δεύτερο... Στις εκλογές του 1964 πολιτεύεται και εκλέγεται στην Αχαΐα. Ναι. Και εντωμεταξύ έχει βγει από τη μέση ο Σόφοκλης Βενιζέλος. Ακριβώς. Το δεύτερο στοιχείο που λες ήταν η δολοφονία του Σοφοκλή Βενιζέλου, το οποίο, ας πούμε, είναι ένα συγκλονιστικό στοιχείο, το οποίο γιατί μεταλλάσσει αυτό που μέχρι τότε ήταν ένα συνασπισμός κομμάτων σε ένα αρχηγικό κόμμα, το οποίο επιχειρεί ο Ανδρέας με τον πατέρα του να το ελέγξει. Και βρίσκει μπροστά του τον Γεώργιο Μαύρο. Και τον βρίσκει μπροστά του γιατί ο Γεώργιος Μαύρος τότε ήταν συγκλονιστικά και μακράν ο πρώτος στη τάξη υπουργός και βουλευτής Αλφα Αθηνών και τα λοιπά. Υπουργός συντονισμού μεταξύ ήταν. Αλλά μετά την έκλειψη του Σοφοκλή Βενιζέλου, ουσιαστικά ο Μαύρος ήταν συναρχηγός. Ήταν άτυπος διάδοχος του Σοφοκλή Βενιζέλου. Όταν λοιπόν επιχειρήθηκε από τον Γεώργιο Παπανδρέου και τον Ανδρέα να βάλουν τον Μαύρο υπουργό εξωτερικών, ο Μαύρος δεν το δέχτηκε αυτό, κανείς δεν το ξέρει αυτό. Και επέβαλε
ότι θα αναλάβει το Υπουργείο Συντονισμού. Του συντονισμού, ναι, και μετά... Το Υπουργείο Συντονισμού είχε 7 υπουργεία υπό, μεταξύ των οποίων το Οικονομικών που ήταν ο Μητσοτάκης και πολλοί άλλοι. Το Βιομηχανίας, Γεωργίας, Ναυτιλίας, Μεταφορών, Συγκοινωνιών κτλ. Λοιπόν, ήταν ένα υπερυπουργείο, ήταν ας πούμε τσάρος της οικονομίας. Λοιπόν, αυτό το έφερε βαρέως ο Ανδρέας, ο οποίος είχε και βλέψεις διαδοχής ήδη από τότε. Και δεν ξέρω, είχε και την ενθάρρυνση και των Αμερικανών βέβαια, όλο το Δημοκρατικό Κόμμα. Τα γράφει και ο Κίλι, τα γράφουν διάφοροι που έχουν υπηρετήσει. Και γι' αυτό όταν έγινε ο Μαύρος Υπουργός Συντονισμού, ο Ανδρέας έψησε τον πατέρα του και έφτιαξε φωτογραφικά, ακόμα δεν είχε εκλεγεί βουλευτής, μία θέση υπουργού, υφυπουργού παρά τον πρόεδρο νομίζω λεγότανε, που ουσιαστικά ήταν ένας μπαλαντέρ, ο οποίος ήταν ας πούμε με τις πλάτες ας πούμε του πρωθυπουργού πατέρα του, αλλά και με την ας πούμε με το κύρος του το διεθνές και με την στήριξη των Αμερικανών και τις φιλοδοξίες του, παρενοχλούσε συνέχεια τον πατέρα μου, παρεμβαίνοντας ας πούμε στο Υπουργείο Συντονισμού, μέχρι που επήλθε μια ρήξη και ο πατέρας μου παραιτήθη όταν δεν μπορούσε να τον καλύψει ο Πρωθυπουργός. Ο Πρωθυπουργός μάλιστα ομολόγησε στη μάνα μου, η οποία τις παραμονές παρέτησης του πατέρα μου έβλεπε τις εξελίξεις και ανησυχούσε και έκανε μια δεξίωση στο σπίτι με τιμόμενο πρόσωπο τον Γεώργιο Παπανδρέου, τον Πρωθυπουργό, στον οποίο γύρισε κατά τη διάρκεια του γεύματος και του είπε ούτε λίγο ούτε πολύ, διπλωματικά μεν, αλλά η ουσία ήταν μάζεψε το γιο σου, γιατί θα διαλύσει το κόμμα. Αυτό το είχαν πει κι άλλοι. Και γυρίζει και της λέει αφοπλιστικά, τι να κάνω, με απειλούν ότι θα πάρουν τα παιδιά και θα γυρίσουν στην Αμερική. Λοιπόν, ήταν όμηρος, απλώς προείδρευε της κυβερνήσεως και ουσιαστικά είχε αναπληρωτή πρωθυπουργό τον Γιώργιο Μαύρο στην πράξη διοικητικά και τον Ανδρέα, ο οποίος ήταν ένας αστάθμητος παράγων, ο οποίος βεβαίως είχε την συνέχεια που όλοι γνωρίζουμε, αλλά παραιτήθηκε ο πατέρας μου βέβαια και δεν υπέβαλε την παραίτηση, την επέβαλε, και το κακό είναι ότι μετά από αυτό παραιτήθηκε από βουλευτής για να λάβει την Εθνική Τράπεζα και αυτό το έμαθα από τον Βίκτορα τον Έτα, ο οποίος ήταν συγκρατούμενος με τον Αντώνη τον Λιβάνη κατά τη δικτατορία και ο Λιβάνης του ομολόγησε. Το ότι μυστηρεύτηκε όταν παραιτήθηκε ο Μαύρος, αυτό ήταν βόμβα, γιατί ήταν η μεγάλη κρίση, ακόμα δεν είχε ορκιστεί καλά η κυβέρνηση, ένα μήνα ζωής είχε. Και παραιτείται το νούμερο 2 ουσιαστικά και γίνεται μια σύσκεψη στο Καστρί όπου είναι ο Γεώργιος, ο Ανδρέας και ο Αντώνης ο Λιβάνης και πέφτει η ιδέα να αναλάβει ο Μαύρος, αφού παραιτήθηκε από την κυβέρνηση, να αναλάβει την Εθνική Τράπεζα έτσι ώστε να μην πέσει στα χέρια ούτε του συστήματος Μητσοτάκη που την διεκδικούσε δια του Πορφυρογέννη, ούτε του συστήματος Λαμπράκη, που ήταν οι δύο μεγάλοι πυλώνες της Ένωσης Κέντρου, του ανένδοτου που έφερε την Ένωση Κέντρου στην κυβέρνηση. Εννοείς τον εκδότη. Τον εκδότη, τον Χρήστο πλέον Λαμπράκη, όχι τον Δημήτρη. Ναι, τον Χρήστο, το γιο. Ο γιος αναλαμβάνει τα έντυπα μετά το... Οπότε δεν ήθελε να δυσαρεστήσει ούτε τον ένα ούτε τον άλλον και εν πάση περιπτώσει θεωρήθηκε ότι θα ήταν μια χρυσή ευκαιρία και να αναλάβει και να βγει από τη μέση και να μην δυσαρεστήσει αυτό ούτε ο ένας ούτε ο άλλος, γιατί ο Μαύρος ήταν
γενικής αποδοχής βεβαίως. Αυτό πώς ισχυροποιείται στην πραγματικότητα? Κοίτας κάτι, και γι' αυτό θέλω να ρωτήσω, πώς ισχυροποιεί το Μητσοτάκη αυτή η ιστορία? Γιατί το ρωτάω? Γιατί και ο Μητσοτάκης προέρχεται από τον Κυριάκο, τέλος πάντων, τον πατέρα του, από την Βενιζελικός θεωρείται. Βεβαίως. Και ήταν ουσιαστικά ήδη από το 1958, αυτό το ανέφερα στη συνδιάσκεψη που έγινε μετά τις εκλογές, που ήθελαν να αλλάξει η ηγεσία και να διώξουν και τον και τον άλλον. Ο πατήρ Λαμπράκης υποστήριζε αναφανδόν και είχε μεγάλη εξουσία το Βήμα και τα Νέα τότε. Τον Γιώργο Μαύρο ως διάδοχο και αρχηγό. Και μάλιστα αυτό ήταν και το κλίμα στο κόμμα, να αναλάβει ο Μαύρος αρχηγός. Και ο Μαύρος αρνήθηκε την υποψηφιότητα, διότι δεν κατάφερε να αποσπάσει από το Σοφοκλή Βενιζέλο το εν λευκό, ότι εσύ αποσύρεσαι όχι απλώς από την κυβέρνηση, αλλά ουσιαστικά δεν ανακατεύεσαι ούτε στο παρασκήνιο, γιατί αυτό ήταν κάτι που ήταν χόμπι του Σοφοκλή. Και θεωρούσε ο πατέρας μου ότι θα είχε τα χέρια του δεμένα, ότι θα είχε ας πούμε ένα σύστημα το οποίο θα τον είχε υπό έλεγχο. Και δυστυχώς δεν ανέλαβε το 1958 και αυτό το καταλόγιζε ο Μητσοτάκης, ο οποίος αντιθέτως αυτοπροτάθηκε η φιλοδοξία του να ηγηθεί, τον οδήγησε στο να αυτοπροταθεί και να πάρει 70 ψήφους, ξέρω εγώ, λέει ο Λιναρδάτος στην ιστορία του, από τον εμφύλιο στη Χούντα. Και ο Μαύρος, ο οποίος δεν είχε δεχτεί να είναι υποψήφιος, πήρε 200 τόσους παρόλα αυτά. Και το καταλογίζει ο Μητσοτάκης ότι λιποψύχησε και τα λοιπά. Το καταλόγιζε στη μεταπολίτευση, που είχε και το αποθυμένο ότι δεν του επέτρεψε να επανακάμψει στην Ένωση Κέντρου, που ήταν, ας πούμε, ο φυσικός του χώρος. Λοιπόν, μετά από το 1958 γίνεται το 1964 η παραίτησή του και η ανάληψη της Εθνικής Τραπέζης, που ήταν ολέθριο λάθος, γιατί καταρχήν ηθικό, δεν είχε ηθικό δικαίωμα να αγνοήσει, να περιφρονήσει την ψήφο των Αθηναίων που τον ήθελαν στη Βουλή. Αλλά και πολιτικά, αν ήταν στη Βουλή δεν θα είχε διαλυθεί η Ένωση Κέντρου, δεν θα είχαμε αποστασίες κτλ. Θα είχαμε μια αραγή κυβέρνηση και μια κοινοβουλευτική πλειοψηφία που να τη στηρίζει, η οποία θα είχε τον Γιώργο Μαύρο ως κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο, δεν ξέρω τι θα ήταν, αλλά θα ήταν ο, ας πούμε, πόλος έλξης και συνοχής της κυβερνητικής πλειοψηφίας στη Βουλή. Και αυτό θα ήταν ένα μπετόν αρμέ, ας πούμε, σύστημα, ας πούμε, το οποίο θα μπορούσε και το Κυπριακό να το υποστηρίξει διαφορετικά και τα λοιπά. Ανταυτού θυσιάστηκε, έτσι το είδε, ότι θα διέσωζε την εθνική οικονομία από την αρπακτικότητα των δύο διαπλεκομένων συγκροτημάτων, αλλά θα μπορούσε να είχε βάλει κάποιον ο οποίος θα ήταν κοινής αποδοχής και να είχε, αλλά βιάστηκε, φαίνεται, ή ίσως και με ένα αίσθημα ίσως αηδίας, λέω εγώ τώρα, για την ίντριγκα και την, ας πούμε, κατάσταση που επιδιώκαν να τον βγάλουν από τη μέση, αυτόν που δεν επεδίωξε να άρχει, εξ αρχής επιστρατεύτηκε για να υπηρετήσει, όχι για να άρχει. Και αυτό ίσως ήταν αυτό που του καταλογίζεται, ότι ήταν άλλης εποχής και άλλης περιοχής, για άλλη χώρα, εν πάση περιπτώσει, και όχι για την Ελλάδα που έβγαινε από τον εμφύλιο και που είχε αυτές τις ανοιχτές πληγές και το Κυπριακό και το θέμα είναι... την δημοκρατία που ήταν ζητούμενο και είναι ζητούμενο, δυστυχώς, γιατί όλα αυτά εξηγούν πώς φτάσαμε στην αποστασία, στη δικτατορία, στο Κυπριακό, στη μεταπολίτευση, και εν τέλει μέσα από όλες αυτές τις διαδρομές της μεταπολίτευσης αποκορύφωμα την προδοσία, θα έλεγα, μετά από όλα αυτά
του 15 του δημοψηφίσματος της αριστεράς του ΣΥΡΙΖΑ, υπήρχε ακόμα ο ΣΥΡΙΖΑ, διαλύθηκε τότε ο ΣΥΡΙΖΑ ουσιαστικά, και αυτό που συνέχισε να αποκαλείται ΣΥΡΙΖΑ μετά το 2015 ήταν ένα ζόμπι, ένα ψευδεπίγραφο. Το θέμα... Αυτό το λέει ένας ο οποίος επίστεψε στο ΣΥΡΙΖΑ, συμμετείχε στην ίδρυση του ΣΥΡΙΖΑ από το 2003 και το 2004 μέσα από το χώρο διαλόγου της αριστεράς. Σκληρή αυτοκριτική. Βέβαια. Και εν πάση περιπτώσει, ως ανεξάρτητος ήμουν έξω από τα μαγειρέματα, και ειδικά όταν η επικρατούσα συνιστόσα, ο συνασπισμός δηλαδή, που είχε γίνει κόμμα εντωμεταξύ, όλα αυτά, ξέρεις, όταν ένα συνασπισμός γίνεται κόμμα, είναι ελεγχόμενο. Όταν είναι συνασπισμός δεν είναι ελεγχόμενο. Και αυτός ήταν και ο όρος που ετέθη στο Τσίπρα, να διαλύσει τις συνιστώσεις για να πάρει το δαχτυλίδι και την ευλογία να κάνει κυβέρνηση το 2015. Αυτό ήδη από το 2013 το επεδίωξε και το επέβαλε στο συνέδριο του 2013, στο οποίο εγώ είχα μια παρουσία, θα έλεγα, ενοχλητική. Από την πρώτη μέχρι την τελευταία μέρα επεδίωκα όχι να μιλήσω, που δεν ήμουν καν σύνεδρος επισήμως, γιατί είχα αποστασιοποιηθεί από τον ΣΥΡΙΖΑ από το 10 και μετά, μη τι άλλο. Τώρα, αυτό που πάντα είναι ερώτημα εδώ και σε μένα και τα λοιπά, είναι πώς κατορθώνουν άνθρωποι, μάλλον οι μηχανισμοί, ας πούμε, ο εξωτερικός παράγοντας να ενσωματώνεται μέσα σε πολιτικά κόμματα και υποτίθεται και να διαμορφώνει τελείως διαφορετικές εκβάσεις. Και γι' αυτό κιόλας καταλαβαίνω τώρα το ζήτημα που θέτεις εδώ, αλλά θέλω να επιστρέψουμε πίσω γιατί η εξήγηση των πραγμάτων σήμερα δεν βρίσκεται ούτε στα πριν από 5, ούτε στα 10, ούτε στα 15, ούτε στα 20 χρόνια. Δηλαδή, η αποστασία, για παράδειγμα, η σύγκρουση του Παπανδρέου ακόμα και με τον Γαρουφαλιά, που ήταν πατζανάκης του. Και είπε να πω ότι είναι θείος της Δάφνης, διορθώθηκε εδώ πέρα. Σωστό. Θείος της Δάφνης η μύτη. Δηλαδή βλέπεις, ας πούμε, πώς έρχονται οι παλιές οικογένειες και συνυπάρχουν, εγχώνονται, βγαίνουν, αναβιώνουν, εμφανίζονται, ας πούμε, με άλλο νόμο, αλλά επίθετα. Το σύστημα εξάρτησης, το ταξικό σύστημα, κατά βάθος ταξικό, αλλά και η πολιτική ελίτ, η διεφθαρμένη, η ελεγχόμενη, η εξαγορασμένη, εν πάση περιπτώσει, είναι πολλά τα λεφτά και πολλές οι επενδύσεις που γίνονται για να ελέγχεται η Ελλάδα. Και εγώ θα πάω πίσω στο 1800 τόσο, όχι στη δολοφονία Καποδίστρια. Καταρχήν από εκεί ξεκινάνε πάρα πολλά δεινά. Αλλά λίγα χρόνια μετά ο δεύτερος Άγγλος πρέσβης, αυτό είναι κάτι το οποίο το επικαλούμε συχνά, ο Lyons, είχε πει το περίφημο στη Βουλή, αυτός ήταν υπουργός εξωτερικών, ήταν παλιά πρέσβης στην Ελλάδα, έγινε λόρδος και υπουργός εξωτερικών, και απαντούσε σε φιλέλληνες βουλευτές οι οποίοι είχαν ενθουσιαστεί με την προοπτική μιας Ελλάδας ανεξάρτητης, δημοκρατικής κτλ. Και τους έκανε μάθημα realpolitik και τους είπε, κύριοι, μια ανεξάρτητη Ελλάδα για την οποία μου μιλείτε είναι αδιανόητη. Η Ελλάδα θα είναι είτε ρώσικη είτε βρετανική. Συνέρθετε, ξυπνήστε. Και ρώσικη δεν μπορεί να είναι. Και από τη στιγμή που δεν μπορεί να είναι ρώσικη, αυτή είναι ατάκα, θα είναι βρετανική, τέλος. Ναι, αλλά το ότι δεν μπορεί να είναι δεν ήταν κάτι το οποίο θα το έλεγε κάποιος Γάλλος ή Γερμανός. Μόνο ένας Βρετανός θα το έλεγε. Δεν μπορεί να επιτρέψουμε να είναι. Αλλά αυτός μιλούσε σαν
ήταν ο ίδιος ο Θεός που αποφάσιζε τη μοίρα. Δεν μπορεί να είναι. Αδιανόητο. Δηλαδή, λοιπόν, όλα ξεκινάνε από την κεφαλαιώδη θέση της Ελλάδας σε σχέση με τα γεωπολιτικά, σε σχέση με την κάθοδο της Ρωσίας στη Μεσόγειο, σε σχέση με τον έλεγχο της Μέσης Ανατολής, όλα αυτά. Που και βεβαίως τις συνθήκες της γέννησης του βασιλείου υπό συνθήκες ήττας του Ναπολέοντος και της Επανάστασης και της, ας πούμε, κυριαρχίας της Ιερής Συμμαχίας. Μια εποχή, ας πούμε, που υπό άλλες συνθήκες δεν θα είχε γεννηθεί η Ελλάδα, αλλά συνέτρεξαν οι διάφορες γενικότερες σειράξεις μεταξύ Ρωσίας και Δύσης και Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, βέβαια, γιατί το ανατολικό ζήτημα είναι που έκρινε και ακόμα και την δημιουργία του καχεκτικού αρχικού ελληνικού κράτους. Ακριβώς. Το οποίο η Αγγλία δεν το ήθελε να ξεπερνάει τα όρια, ας πούμε, της Μερούνας και ούτε καν δεν ήθελε στερεά Ελλάδα μέχρι εκεί. Επτάμεσο να την παραχωρήσει. Και εν πάση περιπτώσει πήγε να γίνει κάτι με το Βενιζέλο. Γνωρίζουμε την έκβαση, ας πούμε, αυτού του ονείρου της Μεγάλης Ελλάδας, αλλά είχε πει και είχε γράψει ο Χρήστος ο Γιαννάρας ότι η Ελλάδα δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς μεγάλη ιδέα. Και εγώ εν τέλει το δέχομαι αυτό, αλλά ποια είναι η μεγάλη ιδέα μετά από την ήττα της πάλι ποτέ μεγάλης ιδέας στην Μικρασιατική καταστροφή? Χρειάζεται μια νέα μεγάλη ιδέα και αυτή είναι ζητούμενο, δεν την έχουμε καθόλου δουλέψει, πιστέψει, παλέψει. Και ζούμε τη συνέπεια ακριβώς αυτού, ότι η μεταπολίτευση ήταν μια εποχή διαχείρισης ουσιαστικά. Ξεκίνησε με μεγάλες ελπίδες και λόγια, αλλά και έχω καταλήξει στο συμπέρασμα ότι η μεταπολίτευση βασικά δεν υπήρξε. Δηλαδή το παλιό αστικό, όπως έγινε μετά με την κατοχή και το προπολεμικό αστικό, πολιτικο-αστικό περιβάλλον, επανέρχεται μετά με βίαιους τρόπους, τέλος πάντων, και τον εμφύλιο να επιστρέφει στην Ελλάδα. Νομίζω ότι ακριβώς μεταπολίτευση αποτελεί μια συνέχεια αυτού που συνέβη από το 1945 και μετά. Ο εκδημοκρατισμός, δηλαδή εντός-εκτός εισαγωγικών, δεν ξέρω, ας βάλει ο καθένας ό,τι θέλει, δεν αποτελεί στην πραγματικότητα και αποδέσμευση μια καλύτερη και δικαιότερη κοινωνία. Δεν υπήρξε αυτό το αποτέλεσμα. Όχι, το αντίθετο. Το αντίθετο. Ας πούμε, παλινόστηση της δεξιάς, με το Μερεμέτη, ας πούμε, το οποίο αποκαλέστηκε Νέα Δημοκρατία και όλο το αυτό. Αλλά αυτό ήταν διάτριτο, αποκαλύφθηκε από την αρχή πόσο, ας πούμε... Γι' αυτό και συνεχίζει η Ελλάδα να δέχεται, ο ελληνικός λαός βασικά, να δέχεται τη μία ήττα μετά την άλλη. Δηλαδή Βέρνη, Μάστριχ, Ήμια, Μνημόνια, Μακεδονία, όχι, ιστορίες τα λοιπά, και συνεχίζει. Την Κύπρο, βέβαια, σωστά. Μέσα σε όλα αυτά. Εντάξει, θέλω να πω ότι η Κύπρος ήδη σημαδεύει την είσοδο, ας πούμε, της μεταπολίτευσης, αποτελεί και το βασικό αίτιο. Μα ναι, αυτό ήταν ότι... το οποίο γρήγορα όμως απεταξάμιν και... στην ψύχρα από την πρώτη στιγμή, από τον Καραμαλή. Να, βέβαια. Και δυστυχώς εκεί ο Γιώργος Μαύρος υπήρξε το άσπρο πρόβατο, το οποίο ήταν το θύμα που έδωσε, ας πούμε, μια νομιμοποίηση στον Καραμαλή να γυρίσει ως εθνική ενότητα, επικεφαλής εθνικής ενότητας, και το μεγάλο του λάθος του Γιώργου Μαύρου ότι δεν έβαλε δικό του υφυπουργό στο Υπουργείο Εξωτερικών για να μπορέσει να ασκήσει τα καθήκοντα του αντιπροέδρου και να έχει τον Καραμαλή Σούζα. Ανταυτού έβαλε ο Καραμαλής δικό του υφυπουργό, τον Μπίτσιο, άνθρωπο των Αμερικανών και του βαθέως κράτους, εν πάση περιπτώσει, και της αυλής, και ο Μαύρος έτρεχε, ας πούμε,
ευρωπαϊκές πρωτεύουσες και στον ΟΗΕ για να διαπραγματεύεται το Κυπριακό, και ο άλλος έκανε την κουζίνα του για την επόμενη μέρα για να αναλάβει η Νέα Δημοκρατία, την Τρίτη Δημοκρατία. Αυτό ήταν, εν πάση περιπτώσει, κάτι το οποίο ήταν υπό τις συνθήκες των ημερών, ήταν ψηλά γράμματα, εύκολο να τα βλέπουμε τώρα, αλλά όταν ο Μαύρος ήταν στη Γιάρο μέχρι τις παραμονές της μεταπολίτευσης και δέχτηκε το Υπουργείο Εξωτερικών και βρέθηκε στη Γενέβη ξαφνικά με η ερώτησή μου είναι αποστολή της διάσωσης, ότι μπορούσε να διασωθεί, το τελευταίο που τον απασχολούσε ήταν να ανασυγκροτήσει την Ένωση Κέντρου, η οποία έπρεπε βεβαίως να είναι η διάδοχη κατάσταση του 64-65, και ανταυτού με τον ένα και με τον άλλο τρόπο παραχώρησε, ας πούμε, την πρωτοκαθεδρία στη δεξιά μέσα από την ας πούμε αριστοτεχνική ας πούμε μακιαβελική συνωμοσία και χειρισμό του Κίσιγκερ καταρχήν, που μεθόδευσε αυτό το συνδυασμό. Εγώ θέλω να σου ρωτήσω κάτι. Εισβολής και ανατροπή στην Κύπρο με την ανατροπή της Χούντας στην Ελλάδα. Αυτό ήταν ένα κατόρθωμα, και το οποίο βέβαια διέσπασε τον ελληνισμό σε πολύ βαθύ επίπεδο. Δηλαδή, τώρα η ερώτησή μου είναι η εξής, υπήρξαν πάρα πολλές φορές που ο πατέρας σου στην πραγματικότητα λειτουργήσε χωρίς να το επιδιώκει, μέσα από τις προτεραιότητες που έβαζε, δηλαδή μήπως μπορούμε να σώσουμε τίποτα, παράδειγμα, σε αυτή τη συνθήκη μας, αλλά λειτουργήσε πολλές φορές, όχι πολλές, πάντως αρκετές φορές, σαν δίνοντας άλοθη στην πραγματικότητα. Και δηλαδή, για εξήγησε μου αυτό λίγο καλύτερα. Δηλαδή, ρε παιδί μου, επιστρέφει ο Καραμανλής, συμμετέχει στην κυβέρνηση, γίνεται υπουργός εξωτερικών, πάει λέω ένα παράδειγμα. Και βεβαίως για την εποχή εκείνη, επειδή ακόμα έχω, δηλαδή σχετικά παιδί είμαι βέβαια, αλλά παραμένω, ας πούμε, ένα παιδί που 14-15 χρονών. Λοιπόν, θυμάμαι τι συζητιούνται, οι συζητήσεις που γίνονται στο σπίτι και όλα αυτά εδώ, πως κλασικά ελληνική οικογένεια, ο Μαύρος αποτελούσε ένα εχέγγυο. Ναι. Και αυτό το εχέγγυο χρησιμοποιήθηκε. Ναι. Δηλαδή αυτό λέω, ότι έθεσε τον εαυτό του σε κάποιες φορές σαν έδωσε άλοθη. Κοίταξε, θεωρούσε αυτονόητο, δηλαδή ήταν αδιανόητο υπό τις συνθήκες εθνικής κρίσης Κυπριακού, ειδικά στο οποίο είχε μια μεγάλη ευαισθησία, δεν μπορούσε να διανοηθεί πόσο ο Καραμανλής ήταν ουσιαστικά μιλημένος και ήρθε με ατζέντα και δεσμεύσεις κτλ. Αυτό ήταν κάτι το οποίο τον ξεπερνούσε, δεν είχε την ενημέρωση που είχε ο Αβέροφ, ο οποίος συμμετείχε ήδη από το 1972 ίσως και νωρίτερα στο σχέδιο της γέφυρας και τα λοιπά. Γεφυροποιός ήταν εξάλλου. Τυχαία δεν τον λέγανε γεφυροποιό. Βέβαια. Ήταν ο μοιραίος άνθρωπος και για το Κυπριακό και για τη μεταπολίτευση γενικά. Ήδη από τη δεκαετία του 50. Από τη δεκαετία, είναι ο άνθρωπος που στην πραγματικότητα φέρνει τη συμφωνία, στην πραγματικότητα της Ζηρίχης, ας πούμε, συμμετέχει στην πραγματικότητα σε από αυτή την ολοκλήρωση του εγκλήματος. Ας πούμε, η απεμπόληση της αυτοδιάθεσης και της... Τι εμπόδισε την Ένωση Κέντρου να λειτουργήσει στην περίοδο εκείνη όπως λειτουργήσε, για παράδειγμα, η ΕΔΑ? Για ποιο λόγο δηλαδή πιστεύεις
μέσα από αυτά που έχεις μελετήσει με τον πατέρα Το σου. κόμμα φιλελευθέρων, τη δεκαετία του 50 εννοείς. Ναι, για ποιο λόγο δεν ήρθε να στηρίξει, ας το πούμε, το πατριωτικό, το εύλογο της Ένωσης της Κύπρου με την Ελλάδα και τον Κυπριακό. Το οποίο δεν το στήριζε μόνο η ΕΔΑ, το στήριζε ο Παπάγος το 1953. Γι' αυτό έκανε το συναγερμό. Όταν και γι' αυτό ίσως τον βγάλανε από τη μέση τον Παπάγο, ο οποίος επίσης πέθανε υπό συνθήκες που δημιουργούν πολλά ερωτήματα. Ο λόγος όμως που ο λόγος που αυτή η πολιτική, ας το πούμε έτσι, πολιτική με όμικρον γιώτα, οι οποίοι φύγανε μεταξύ στην περίοδο της κατοχής, βρεθήκανε στην Μέση Ανατολή. Δηλαδή ήταν τόσο οι πολλοί εξαρτώμενοι από τους Βρετανούς, από τη Βρετανική πολιτική και δεν πήραν αυτή τη θέση. Για πες μου, γιατί αυτό αποτελεί και μια αφετηρία στις εξελίξεις που έχουμε κατόπιν σε όλη την πορεία των πραγμάτων και στο 58 και στο 60 και στο 61 και στο 63, 64. Δηλαδή αν είχε μια άλλη πρόθεση, μια άλλη προσέγγιση στο κόμμα των φιλελευθέρων, στην περίπτωση αυτή μπορεί να ήταν πολύ διαφορετικά τα πράγματα και η πολιτική ιστορία της Ελλάδας. Αυτό που θα πρέπει να λάβουμε υπόψη είναι η γενικότερη, ας πούμε, κατάσταση του ψυχρού πολέμου τότε και το γεγονός ότι εδώ είχε προηγηθεί ο εμφύλιος και είχε ουσιαστικά διασπαστεί η αστική τάξη και υπήρχε, ας πούμε, μία αναγνώριση ότι το καθεστώς εδώ διασώθηκε από την Αγγλία. Αυτό που είχε πει επιγραμματικά ο Γεώργιος Παπανδρέου, ότι η Ελλάδα αναπνέει με δύο πνεύμονες, έναν αμερικανικό και έναν εγγλέζικο, και δεν θα πάθει ασφυξία λόγω κυπριακού. Αυτό το είπε ο Γεώργιος Παπανδρέου, παρακαλώ. Φοβερό. Λοιπόν, βγαίνει ο Παπάγος, ο οποίος δεν δέχεται αυτή την, ας πούμε, λογική και αυτή την realpolitik. Δεν είναι πολιτικός εξάλλου ο ίδιος. Μάλιστα είχε διεκδικήσει και τον πατέρα μου να τον πάρει με τον συναγερμό και ο πατέρας μου ως πρώην Υπουργός Άμυνας, ξέρεις τι του απίτησε? Στρατηγέ, εσείς είστε εθνικό κεφάλαιο, γιατί θέλετε να γίνετε κομματάρχης? Και αυτό δεν ξέρω, αν είχε πάει με τον Παπάγο ίσως εκ των υστέρων να ήταν καλύτερο, δεν ξέρω. Πάντως αυτό που ο ξένος παράγοντας, ο υπεριαλισμός δεν θέλει με τίποτα είναι συναγερμούς, κινήματα αμικά και εθνικά και τα λοιπά. Θέλει διέρη και βασίλευε, θέλει δικομματισμούς, θέλει ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος αντιπολιτεύεται. Εννοείς θέλει ένα διπολισμό τον οποίο μπορεί να κρατάει και να είναι υποέλεγχο. Αυτό βέβαια, αυτό. Αλλά ενώ το άλλο είναι ανεξέλεγκτο, ένα εθνικό, πανεθνικό απελευθερωτικό κίνημα, όπως και σήμερα θέλει αυτή την πολυδιάσπαση που υπάρχει και γι' αυτό νεκρανασθένει τον Τσίπρα, γι' αυτό ευλογεί, ας πούμε, όλα αυτά τα κόμματα τα οποία είναι μέρος του προβλήματος αντί να είναι μέρος της λύσης, δεδομένως ότι δεν μπορούν να συνεργαστούν μεταξύ τους. Τουλάχιστον η Ένωση Κέντρου κατάφερε να συνεργαστεί μέχρι σε ένα σημείο, βέβαια. Μετά διαλύθηκε όπως διαλύθηκε. Το ίδιο και ο ΣΥΡΙΖΑ. Η κατάσταση του ΣΥΡΙΖΑ εμένα δεν με μιλάμε τώρα. Αντιθέτως, έπρεπε αυτό να είχε γίνει εδώ και καιρό, να είχε προληφθεί το ξεπούλημα της Μακεδονίας, εννοείται, και η υποταγή στο χειρότερο μνημόνιο που είχαμε και τα λοιπά. Και ουσιαστικά αυτό το μεγάλο έγκλημα δεν είναι το ότι απογοήτευσε η αριστερά και τα λοιπά, αλλά ότι ο κόσμος έβγαλε το συμπέρασμα ότι όλοι οι ίδιοι είναι τελικά. Ότι δεν έχει καμία σημασία το αριστερά-δεξιά, οι ιδέες και οι θέσεις και τα λοιπά είναι το
περιτύλιγμα, αλλά η ουσία είναι ότι όλοι οι ίδιοι είναι. Αυτό είναι κάτι το οποίο δηλητηριάζει κάθε προοπτική δημοκρατικής διεξόδου και πλέον δεν αφήνει άλλα περιθώρια παρά μια επαναστατική διέξοδο, μια συντακτική εθνοσυνέλευση. Το κομματοκρατικό σύστημα είναι μη ανατάξιμο, είναι αυτό που υπάρχει σήμερα, η καρδιά του προβλήματος. Αυτό που παρατηρώ, αγαπητέ μου Γιάννη, είναι ότι σε όλες τις ιστορικές περιόδους εδώ, τουλάχιστον τις πρόσφατες αυτές που υπάρχουν και κάποιες πιο άμεσες μνήμες, θέλω να πω ακούσματα από τον παππού, από τον μπαμπά, για μένα μιλάω, γενικώς ας πούμε ακόμα είμαστε η τρίτη γενιά, ας το πούμε έτσι, με τη Μικρασιατική καταστροφή. Λοιπόν, υπάρχουν ακόμα δηλαδή ακούσματα πραγματικά, δηλαδή υπάρχουν ζωντανά μέσα στη σκέψη. Παρατηρώ λοιπόν ότι η προσέγγιση των πραγμάτων από το πολιτικό σύστημα είναι αυτή. Δεν ήταν δηλαδή ένα ξεστράτημα, ήταν μια συνέπεια αυτά που συνέβησαν στην Ένωση Κέντρου. Συμπεριλαμβάνω και τον πατέρα σου και των πραγμάτων δηλαδή. Δηλαδή δεν είναι μια ασυνέπεια, ήταν μια συνέχεια αυτό που συμβαίνει σήμερα, δηλαδή ο εκφυλισμός, η διαφθορά. Μπορεί να τώρα πλέον να είναι διάχυτη και να ξεχυλίζει από παντού. Αλλά αυτά τα στοιχεία απλώς δεν ήταν τόσο κατανεμημένα, δεν είχε εκδημοκρατιστεί η μαφιοποίηση της κοινωνίας. Ήταν πιο περιορισμένη την εποχή εκείνη. Όμως... Και η ηρωνία είναι ότι, και αυτή είναι η λέξη, η ηρωνία της ιστορίας, είναι ότι ο πατέρας μου παραιτήθη από βουλευτής ως μειόφιλε για να αναχαιτήσει αυτή την πορεία ελέγχου της πολιτικής δια του χρήματος. Νόμιζε ότι αναλαμβάνοντας την εθνική τη διαφυλάσσει και παρέβλεψε το ότι αφήνει μια κατάσταση στην Ένωση Κέντρου η οποία ήταν κινούμενη άμμος, μισηγενής και ρηγματωμένη, ενώ όφιλε να παραμείνει εκεί πέρα και να την αναλάβει την ηγεσία στην πράξη, δηλαδή να είναι ο πόλος έλξης, ο κεντρομόλος. Και αυτό επειδή ίσως ήταν δύσκολο να το φανταστεί κανείς, που θα εξελισσόταν και πώς θα εξελισσόταν, γι' αυτό εγώ θέτω τα πολιτικά και την πολιτική κάτω από κάποιες απόλυτες ηθικές αρχές. Και μία από αυτές είναι η εντολή. Η ιερότητα της εντολής δια της ψήφου στο σύστημα αυτό το κοινοβουλευτικό, το κομματοκρατικό έστω, η ιερότητα της εντολής. Ότι η ιδιότητα του βουλευτού είναι πολύ πιο σημαντική από αυτή του υπουργού. Ο υπουργός είναι διορισμένος, ο άλλος είναι εκλεγμένος. Είναι εντολοδόχος του λαού. Και αυτό δεν έχει κανείς δικαίωμα να το παραβλέψει, να το περιφρονήσει, να το υποβαθμίσει, να το εντάξει σε σκοπιμότητες ή να το συμψηφίσει. Ναι, μεν αλλά και εγώ το κάνω αυτό όχι για να πλουτίσω ή ξέρω εγώ για ιδιωτελείς λόγους, το κάνω με τις καλύτερες προφέσεις. Αλλά ίσως και με μια αηδία που μου έχει προξενήσει η ίντριγκα στο κόμμα και στην κορυφή της κυβέρνησης κτλ. Οπότε λέω ας το διάλογο τουλάχιστον να πάω εκεί, να είμαι ελεύθερος να προσφέρω, να μην και έτσι γίνεται βέβαια μοιραίος άνθρωπος στο τέλος. Ναι, γαμώτο. Και το άλλο είναι, και αυτό δεν το έχω πει, το έχω γράψει αλλά δεν το έχω πει, είναι ότι όλα αυτά οι αδυναμίες που επέδειξε ίσως έχουν να κάνουν με το ότι υποτάχθηκε στη μάνα μου όταν απειλήθηκε να οδηγηθεί η οικογένεια, το ζευγάρι σε διαζύγιο, και η μάνα μου επικαλέστηκε
Άκου να δεις τώρα. Ναι, ότι θα πάρω το παιδί και θα γυρίσω στην Ελβετία. Η μάνα μου είχε ζήσει 10 χρόνια στην Ελβετία, δεν γνώρισε κατοχή εδώ. Ήταν με την οικογένειά της στην Ελβετία και εκεί σπούδαζε κτλ. Και ήρθε μετά τον πόλεμο το 50 στην Ελλάδα, γνώρισε τον πατέρα μου όπως και πολλούς άλλους, τον ερωτεύτηκε και παντρευτήκανε. Αλλά μετά τους έρωτες και τα λοιπά, κάποια στιγμή έρχεται. Επικράτησαν οι άλλοι παράγοντες, έτσι, πιο πεζοί, τα σόγια, οι διαφορές ανατροφής και αξίες και το ένα και το άλλο. Και ήδη από το 60 υπήρχε μια μετοπική σύγκρουση, η οποία υπό άλλες συνθήκες είχε οδηγήσει σε διαζύγιο, και αυτό θα έλυνε τα χέρια του Γεωργίου Μαύρου ουσιαστικά. Θα ήταν πολύ πιο ας πούμε αδέσμευτος και ισχυρός για να ανταποκριθεί στις ευθύνες που είχε και που του ανέθετε ο λαός. Ανταυτού ήταν όμηρος μέσα στην ίδια την οικογένεια. Η σχέση με τη μάνα μου δεν ήταν καλή, δεν είχε έναν άνθρωπο που να το καταλάβαινε, αλλά και εκείνη χρειαζόταν έναν άνθρωπο που να την καταλαβαίνει, οπότε ήταν αμοιβαίο αυτό. Και κατά κάποιο τρόπο νιώθω ένοχος εγώ, γιατί όταν η μάνα μου απείλησε ότι θα με πάρει μωρό, ξέρω εγώ, 7, 8, 10 χρονών, σαν πακέτο ας πούμε, και να με πάει στην Ελβετία, αυτό τον πατέρα μου τον ισοπαίδωσε, δηλαδή άκου τώρα να δεις τώρα. Παρεδόθη κατά να τελικά που ο έρωτας και η πολιτική πολλές φορές κρύβονται πίσω από πράγματα που έχουν αποτελέσματα, ας πούμε, καθοριστικά για ένα ολόκληρο τόπο. Θεωρία του χάους. Θεωρία του χάους. Το πέταγμα της πεταλούδας στην Ιαπωνία, τυφώνας στις Ηνωμένες Πολιτείες εδώ. Ναι, και έτσι νιώθω και ίσως πιο πολύ υπεύθυνος από ότι οφείλω να νιώθω. Εντάξει, κατανοητό είναι όμως, έτσι. Γιατί για να έχω εγώ ένα πατέρα που είχα, δόξα τω Θεώ, και τον λάτρευα και με λάτρευε και τα λοιπά, η Ελλάδα δεν είχε τον Γεώργιο Μαύρο που χρειαζόταν. Αγαπητέ μου Γιάννη, φτάσαμε στο τέλος της διαδρομής μας. Ευχαριστώ για τα μοιράσματα αυτά και για τις εσωτερικές σου σκέψεις και όσα μας εκμυστηρεύτηκες. Ήταν χαοτική λίγο η συζήτηση, ελεύθερη, αλλά νομίζω είπαμε ουσιαστικά πράγματα. Αλλά είναι τόσα πολλά και χρειάζεται να μπουν σε μια σειρά, έτσι, και γι' αυτό άλλο βέβαια η αμεσότητα του προφορικού λόγου, αλλά άλλο η πειθαρχία, ας πούμε, του γραπτού. Επιβάλλεται κάποια πράγματα να μπουν σε μια τάξη. Εντάξει, δεν έγινε και τίποτα να κάνουμε. Στο κάτω-κάτω της γραφής έχουμε και άλλες ευκαιρίες. Απλούστατα κάναμε μια καλή επίσκεψη. Άσχετα άμα ήταν, και ξέρεις, μεταξύ τους ακροάτες και τους ακροατές μου τους έχω στρεσάρει πολύ με τις θεματολογίες. Οπότε σήμερα το ότι είχαμε μια χαλαρότητα, έτσι, παρόλο που συζητήσαμε έτσι. Αυτό ίσως ήταν και καλό από μια άποψη. Ένα διάλειμμα. Να κυνηγούν. Όχι, αλλά εντάξει, πήγαμε σε κάποια ζητήματα έτσι που κρατάνε την προσοχή. Είναι ζητήματα που διαμόρφωσαν την πραγματικότητα τη σημερινή. Σαφέστατα την έχουν διαμορφώσει. Είναι όχι μόνο οι άνθρωποι, αλλά και οι δομές. Γιατί θεωρώ στην Ελλάδα το πρόβλημα, το λέω πολλές φορές από την εκπομπή μου, δεν είναι τα πρόσωπα. Είναι δομικό το ζήτημα. Και είναι όμως και τα πρόσωπα. Σαν αποτέλεσμα έρχονται τα πρόσωπα. Έτσι. Μπορείς να αποδώσεις ευθύνες με ονοματεπώνυμο, γιατί δεν είναι μόνο οι δομές και αυτά. Είναι βέβαια, ορίζουν και περιορίζουν τα πρόσωπα, αλλά σε τελευταία ανάλυση τα πρόσωπα, οι πολίτες που είναι το ζητούμενο, είναι υπεύθυνοι. Δηλαδή, εντάξει, όσα ελαφρυντικά και να έχουμε, εν τέλει, από τη στιγμή που εμείς πληρώνουμε την ύφη, οφείλουμε να είμαστε αυστηροί με τον εαυτό μας και να αναλάβουμε τις ευθύνες μας, έστω τώρα.